Ένα επιφώνημα για το παγωτό. Είσαι του παγωτού. Βέβαια. Γιατί και εγώ είμαι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, πραγματικά αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν κάποιοι άνθρωποι, αλλά μπορώ να φάω τίποτα γλυκό ή τίποτα άλλο το καλοκαίρι, αλλά με το παγωτό έχω κόλλημα. Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο. Ναι. Γιατί σ' αρέσει το παγωτό, έχεις σκεφτεί? Πρώτα απ' όλα γιατί μου αλλάζει πάρα πολύ τη θερμοκρασία στο στόμα. Δηλαδή, ό,τι και να έχω φάει, μπορεί να έχω φάει πολύ. Αυτό κάνει τη διαφορά. Και έχει αυτή τη γλυκύτητα, δεν ξέρω, με παραπέμπει σε παιδική ηλικία. Ακριβώς. Που ήταν και απαγορευτικό, έτσι. Ήταν απαγορευμένο. Λοιπόν, ήταν μόνο το έβαλε η κυρία Τσαχάκη πάρα πολλά θέματα μαζί. Εγώ μπορώ να σας πω ότι μάλλον και εγώ πρέπει να τρώγα πιτσιρικάς πολλά παγωτά, γιατί δεν εξηγείται ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς παγωτό. Νομίζω όλοι μας έχουμε δοκιμάσει παγωτό και ως ενήλικες και ως παιδιά. Πάντως υπάρχουν κάποιοι που δεν τρελαίνονται γι' αυτό. Ισχύει. Όμως στους περισσότερους βλέπουμε ότι αρέσει το παγωτό. Δεν υπάρχει κάποιος ενήλικας ή κάποιο παιδί που να έχω συναντήσει τουλάχιστον εγώ το τελευταίο χρονικό διάστημα. Πάντως σήμερα είστε εδώ για να μιλήσουμε για τα παγωτά γεύματα. Ισχύει. Τι εννοώ, ότι παλιά είχαμε αυτή την μπάλα παγωτό κρέμα. Εγώ αυτή θυμάμαι που έκανε και 2 δραχμές. Μιλάμε τώρα για. Λέμε και τις ηλικίες μας τώρα. Που ήταν το κλασικό χωνάκι. Τώρα έχουν γίνει τα παγωτά υπερπαραγωγή. Δηλαδή το κάθε παγωτό μπορεί να έχει και 600 θερμίδες. Ισχύει. Το κλασικό παγωτό του ζαχαροπλαστείου που θυμίζει λιγάκι το ιταλικό παγωτό είναι το κλασικό μας παγωτό. Όμως όντως πλέον έχουμε πάρα πολλές μορφές. Πέρα από το παρφέ, τη γρανίτα, το σορμπέ, βλέπουμε ότι έχουμε δημιουργήσει πάρα πολλά παγωτά, είτε ρολάκια, είτε παγωτινάκια, σε διάφορες μορφές για να είναι στη διατροφή μας μέσα. Αυτό εμπεριέχει ένα κίνδυνο. Είναι θερμιδικά φορτωμένα και όχι πάντα με τις καλές διατροφικές ουσίες που έχει ένα παγωτό, που είναι το γάλα βασικά. Αυτό δεν είναι? Σωστά. Το κλασικό παγωτό περιέχει μέσα ουσιαστικά γάλα και κρέμα γάλακτος. Το ίδιο ισχύει και το παγωτό μηχανής που υπάρχει ακριβώς με την ίδια μέθοδο. Το παρφέ βέβαια ουσιαστικά... στη μηχανής λένε ότι είναι σκόνη, αυτό δεν είναι κανονικό γάλα. Είναι η ίδια μέθοδος, απλά ανακοινείται συνεχόμενα και έτσι είναι πολύ πιο κρεμώδες σε σχέση με το κλασικό παγωτό. Το παρφέ τώρα έχει και αυτό γάλα μέσα και κρέμα γάλακτος, σύν ότι έχει αυγά, κάτι που το κλασικό παγωτό η αλήθεια είναι πως δεν έχει. Τώρα το σορμπέ και η γρανίτα δεν έχουν μέσα καθόλου γάλα, δεν έχουν μέσα κρέμα γάλακτος. Έχουν όμως είτε χυμούς φρούτων, είτε ζάχαρη, είτε και άλλα γενικότερα τεχνητά γλυκαντικά. Εγώ θέλω λίγο να μιλήσουμε, Άριελ, σήμερα και για αυτά τα πολυπαγωτά παύλα γλυκά. Το λέω γιατί θα μπουν γύρω-γύρω επικαλύψεις από σοκολάτα. Έχουν δηλαδή ξηρή καρπή, φρούτα αποξηραμένα. Κανονικό γεύμα. Ναι, κανονικό γεύμα. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι το ίδιο τώρα το παγωτό με αυτό που είχαμε εμείς όταν ήμασταν παιδιά. Δηλαδή τότε ήταν η σκανταλιά. Τώρα έχει και πιτσιρίκια και πρέπει να προσέχεις και τη διατροφή τους. Εντάξει, δεν έχουν μάθει τη ζάχαρη, δεν ανησυχώ. Ναι. Γιατί από μωρά δεν τους δίναμε. Πιστεύεις ότι το μαθαίνουν αυτό? Ναι, βέβαια. Άρα εμείς λάθος είχαμε μάθει το παγωτό. Δεν είχαμε μάθει τόσο πολύ παγωτό. Δεν τρώγαμε εμείς τόσα πολλά παγωτά γιατί δεν υπήρχαν. Ήταν μόνο το καλοκαίρι. Και όταν ταξίδευες στο εξωτερικό έτρωγες παγωτό. Αλήθεια. Και επίσης δεν ήταν τα γεύματα αυτά τα μεγάλα. Με τις βάφλες. Τώρα είναι όλα αυτά. Το είπε τη μαγική λέξη βάφλα. Κάτι χωνάκια που το πιο πολύ έχει το χωνάκι από το ίδιο το παγωτό σε θερμίδες. Σωστά. Μπορεί και να διπλασιάσει και τις θερμίδες του παγωτού μας εκείνη τη στιγμή. Μα το μπισκότο. Είναι σαν βαφλάκι, μπισκότο που έχει πάρα πολλά, είτε τρούφα γύρω-γύρω. Άρα τι πρέπει να προσέξουμε και πόσο συχνά μπορούμε να καταναλώνουμε ένα τέτοιο παγωτό? Το παγωτό σε γενικές γραμμές είναι άλλο ένα γλυκό. Άρα στους ενήλικες πιο συγκεκριμένα, ο Εθνικός Διατροφικός Οδηγός αναφέρει ότι μπορούμε να έχουμε ένα γλυκό την εβδομάδα. Άρα και ένα παγωτό αντίστοιχα. Την εβδομάδα. Την εβδομάδα. Στις διακοπές δεν παίζει αυτό που λες? Νομίζω ότι όντως ισχύει αυτό. Στις διακοπές όλοι είμαστε λίγο πιο ελεύθεροι, οπότε και Ακριβώς. το παγωτό αντίστοιχα. Το ίδιο ισχύει και στα παιδιά. Θέλουμε γενικότερα να έχουμε χαμηλότερη ποσότητα ζάχαρης. Άρα και στα παιδιά χρειάζεται να έχουμε έτσι μια συμφωνία για το παγωτό, μία φορά την εβδομάδα. Ακούω κάποιους γονείς στην προσπάθειά τους να ξεγελάσουν λίγο ότι να δώσουμε και λίγο γρανίτα και λίγο αυτό. Δεν πολύ αρέσει όμως. Στα παιδιά μπορεί όντως να μην αρέσει. Στην πραγματικότητα, ίσως να είναι και μια καλύτερη εκδοχή, γιατί όντως το παγωτό γρανίτα έχει πολύ λιγότερες θερμίδες σε σχέση με το κλασικό παγωτό. Θέλει όμως προσοχή πάλι μερίδα. Και το σορμπέ και όλα αυτά. Ακριβώς. Γιατί συνήθως τις γρανίτες και τα σορμπέ τα σερβίρουν σε ένα πολύ μεγάλο ποτήρι, οπότε εκεί τελικά θα καταλήξει να είναι σαν ένα κλασικό παγωτό. Πάντως είναι ένα τρόφιμο γλυκό, όπως λέτε εσείς, που έχει διατροφική αξία. Μην το ισοπεδώσουμε. Ισχύει. Ναι. Ειδικά το κλασικό παγωτό και το ιταλικό παγωτό έχει μέσα κάποια συστατικά τα οποία ουσιαστικά οφείλονται στο γάλα που περιέχει μέσα. Πρωτεΐνη πολύ. Πρωτεΐνη, σωστά. Περιέχει υδατάνθρακες, περιέχει ασβέστιο. Έχουμε μέσα και βιταμίνους πλήγματος Β, μαγνήσιο. Άρα σίγουρα δεν θα
μπορούσαμε να το σοπεδώσουμε τελείως. Θέλει όμως προσοχή, διότι επειδή είναι το γάλα πλούσιο σε λιπαρά, άρα έχει και κορεσμένα λιπαρά, τα κακά λιπαρά που λέμε στη διατροφή μας, στην πραγματικότητα θέλει προσοχή και στο θέμα της χολυστερόλης. Τελευταία ακούω κάποιους διαιτολόγους να λένε πέρα από τη χολυστερόλη ότι ο χρυσός κανόνας, Άρη, για το παγωτό είναι η ποσότητα. Και δεν το λένε μόνο, και αν το κάνετε και σε αυτό το τεστ, εγώ το κάνω τα τελευταία χρόνια και έχει πετύχει, παίρνω πάντα αυστηρά μία μικρή μπάλα παγωτό. Για να το πετύχω, βέβαια, αυτό περάσανε χρόνια. Αλλά φαίνεται ότι βοηθάει αυτό. Γιατί δεν χρειάζεσαι παραπάνω για να αισθανθείς αυτήν την ωραία γεύση που περιέγραφες. Έχεις δίκιο, έχεις πάρα πολύ. Και είσαι ευχαριστημένος, ικανοποιημένος. Ναι, είσαι, με μία μικρή μπάλα είσαι ικανοποιημένος. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ουσιαστικά, αν πάρουμε το παγωτό το οποίο μας αρέσει, όντως χορταίνουμε, το γευόμαστε πολύ καλύτερα, το απολαμβάνουμε τελικά. Οπότε εκεί μπορούμε και να έχουμε και μικρότερο μέγεθος σε σχέση με την κλασική μερίδα παγωτού. Και να μην βάζουμε όλα τα υπόλοιπα. Και όχι να το έχουμε στο ψυγείο. Δηλαδή πας, παίρνεις. Βέβαια, γιατί άμα είναι στην κατάψυξη το ξέρεις. Μιχάλη, το ξέρεις. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες για τα παγωτά τα σημερινά που είναι τελείως διαφορετικά από τα παλιότερα. Άρη, σε ευχαριστώ πολύ για την ειλικρίνεια και για τη συμβολή σου σε ένα τόσο σημαντικό θέμα στο διαζύγιο. Γιατί νομίζω όσα και να πούμε για αυτό το θέμα δεν είναι αρκετά, αλλά είναι σίγουρα σημαντικά για τους ανθρώπους που εμπλέκονται σε τέτοιες διαδικασίες.